to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Karina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Karina. Happy birthday to you. Bueno, somos la onda que tienes. Όλους θα τους... Πω. Τώρα πρέπει να κλαίω. Τώρα θα κλαίω όμως. Τι έχει τούρτα πάνω. Τώρα πρέπει να κλαίω, Κάτσε είναι εδώ. Γατάκι. Συγγνώμη, όχι. Πρέπει να κάνω μια μομφή προς την παραγωγή. Είχα αφήσει απ' έξω εννοηθεί ότι το όνειρό μου ήταν να βγει γυμνός από μια τούρτα ερμογένης. Δεν μου αφήσει την παραγωγή. Συγγνώμη, από τόση τούρτα θα βγαίνει ο ορμογένης. Τώρα δεν ξέρω τι ώρα είναι για να το σχολιάσω αυτό που λες, κατάλαβες, δεν ξέρω. Μετά θα ξανάρθουμε μετά τις 12. Εντάξει, ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τα ωραιότερα γενέθλια, πάρα πολύ. Κοίτα εδώ. Τώρα, αυτό πώς το κάνετε και δεν πήρα χαμπάρι, δεν ξέρω. Κατερίνα, αυτό είναι γάτα, είναι κούγκαρ. Γατάκι. Άκουσα με, μισό. Άμα σου δώσω ανάποδη με αυτό, με το δαχτυλίδι. Δεν ξέρω τι ζώο είναι. Όχι, κούγκαρ. Πέτρο μου, Δεν ξέρω. αυτό είναι ο γάτος μου. Α, ο γάτος σου. Ο Μπούλης. Ωραία, εμείς δεν ξέραμε για την έκπληξη, δεν προλάβαμε. Εγώ θέλω με τη βοήθεια των Εσείς δεν παιδιών. ξέρατε, εσείς τα φάτε. Εμείς τα φάμε σίγουρα. Αλλά εγώ θέλω και για τα γενέθλιά σου Οπα. να τραγουδήσω κάτι κυπριακό παραδοσιακό. Ένα στίχο να με βοηθήσουν τα παιδιά. Μπορώ. Εμένα ρωτάς. Μπορώ λίγο. Δεν θα το πούμε σήμερα αυτό. Κοινό, είναι η στιγμή που πάτε για μπάνιο. Τώρα στο να Έτσι, κάνει ναι, τουαλέτα, έτσι. είναι αυτή η στιγμή. Ήθελα να σου πω, παρακαλώ. τραγουδάτε, εσείς βοηθάτε, έτσι. Ναι. Να είμαι κοντά σου, Να κάνε. Ισουλίο, είπα σου χτενή, Ισουλίο, δε φεύγεις που το γυάλι, δε φεύγεις που το γυάλι. Έμα. Μισό. Δηλαδή, σου είπα φτιάξου λίγο και εσύ δεν ξεκολλάσαι τον καθρέφτη, γι' αυτό είσαι έτσι πανέμορφη. Μισό. Ως αντιχιονάτη. Να ρωτήσω κάτι. Με έβρισε τώρα. Εντάξει. Okay. Εντάξει λοιπόν, μου είπε να χτενιστώ λίγο ο Πέτρος. Θα το θυμάμαι εγώ την άλλη φορά. Σας ευχαριστώ όλους πραγματικά πάρα πολύ, δηλαδή πολύ. Επειδή εγώ στα γενέθλια είμαι από τους ανθρώπους δεν κάνουν πολλά πράγματα, γιατί είμαι τους μοναχικούς. Σήμερα μου αλλάξατε τελείως τη διάθεση. Ευχαριστώ. Ένα κουταλάκι. Λοιπόν, για το επόμενο τραγούδι κοντά μας θα είναι